Hey guys, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και σήμερα έχω, παιδιά, σήμερα είναι το τελευταίο βίντεο σήμερα. Αλλά μην μου έχετε παράπονα από τη στιγμή που έχω βγάλει 4 βίντεο σε μια μέρα. Ναι, κυριολεκτικά. Έχω βγάλει 4 βίντεο σε μια μέρα. Τι βίντεο, 5 βίντεο. Γιατί έχω βγάλει και πάρει 2 αναγκαστικά. Και εγώ κάθισα και έκανα reaction, δηλαδή αντίδρασα σε όλους τους νικητές της Eurovision από το 2000 μέχρι το 2025. Και θα δούμε την 25. Και γιατί είναι 25, γιατί νομίζω ξέρετε ότι το 21 είχε COVID, οπότε δεν βγήκε νικητής. Φωνάς αγνοήσετε, σε όλα με τα βίντεο είναι σχεδόν. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε. Στην 25η θέση έχω την Ουκρανία το 2004 με το Will Dance. 6,5 στα 10. Η Ουκρανία δεν μ' άρεσε το Will Dance και δεν ξέρω γιατί νίξε κιόλας εκείνο το έτος, που ήταν ένα έτος πριν την Παπαρίζου. Πάντως γενικά δεν μ' άρεσε καθόλου αυτό το τραγούδι Wild Dances. 24η θέση με 7 στα 10 είναι το I Wanna, 2002 Λετωνία. Το I Wanna δεν μ' άρεσε και πολύ, γενικά την τραγουδάκι δεν μ' άρεσε πολύ. Είναι ένα μέτριο τραγουδάκι, μέτριο τραγουδάκι, ναι. Γενικά όλα γενικά δεν έχω και κανένα χάλια τραγούδι. Μόνο το χάλια τραγούδι για μένα ήταν μόνο το εκείνο το Wild Dance, όλα αυτά να μ' άρεσαν. Συνεχίζουμε με το 23η θέση που είναι το τραγούδι Every Way That I Can με 7,2 στα 10. Τώρα δεν θυμάμαι ποια χώρα ήταν. Το 2003. Με 2003. Το τραγούδι δεν μ' άρεσε πολύ. Μέτριο τραγουδάκι αυτό. Μέτριο. Όπως τα πιο πολλά δηλαδή. Καλά, όχι λίγα μέτρια έχουμε. Και συνεχίζουμε. 22η θέση είναι το Amar Pelos Dois με 7,2 επίσης στα 10. Το Amar Pelos ήταν το τραγούδι με τους περισσότερους πόντους στην Eurovision. 700 κάτι πόντους πήρε. Και δεν μ' άρεσε καθόλου. Γενικά είναι μια βλακία και μισό, δεν μ' άρεσε καθόλου. Βλακία ήταν. Δεν μ' άρεσε αυτό. 21η θέση είναι Fly on the Wings of Love 2000 με 2000 νικητής. Αυτό το τραγούδι δεν είναι με 7,5 στα 10. Μ' άρεσε λίγα μέτριο κι αυτό, αλλά τέλος πάντων δεν έκανα σπουδαία τραγούδια, τα σπουδαία τραγούδια έρχονται σε λίγο. Ξέχασα, 20η θέση είναι με 7,8 στα 10 το Hard Rock Hallelujah. Είναι η Φιλανδία το 2006. Στην Ελλάδα το 2006 που νίκησε. Για να μην δεν μ' άρεσε και πολύ. Ήταν και τέταρτα με 7,8 στα 10 το είπα. Ήταν και τέταρτα, δεν ήταν και σπουδαίο τραγουδάκι, μέτρο ήταν. Αυτό. Μετά 19η θέση το Molitva. Η πρώτη φορά που ήρθε η Σερβία στη Eurovision αμέσως την νίκησε. Καπάκι. Γιατί πρόλαβε καν να έρθει και νίκησε. Αυτά είναι πράγματα ωραία μου. Μακάρι να γίνεται και με την Ελλάδα δηλαδή. Να είχαμε και μια δεύτερη νίκη. Αλλά τέλος πάντων δεν μ' άρεσε το Molitva εκεί πάρα πολύ και θεωρώ ότι δεν μ' άρεσε πολύ το Molitva. Ένα μέτριο τραγουδάκι. Με 8 στα 10. 18η θέση με 8,20 στα 10. Δηλαδή το 1994. Έτσι λέγεται. Το τραγούδι είναι η Ουκρανία το 2000. Που νίκησε.
Το τραγούδι δεν ήταν πολύ καλό, ήταν μέτριο τραγουδάκι και αυτό. Μέτριο προς καλό, εντάξει, ας το πάμε εκεί. Μέτριο προς καλό. Και συνεχίζουμε με την 17η θέση που είναι το 2013 Only Teardrops. 8,5 στα 10. Το τραγούδι αυτό μέτριο προς καλό. Ήταν μέτριο προς καλό. Αυτό δεν έχω να πω κάτι άλλο. Γενικά λέω γρήγορα σχολιάκι, γιατί δεν λέω πολλά σχολιά κι εγώ. Συνεχίζουμε με την 16η θέση που είναι με 8,77 στα 10. Το τραγούδι Everybody της Εστονίας. Everybody συνεχίζουμε. Το τραγούδι 8,77 στα 10 και μ' άρεσε, αλλά ήταν έτσι. Λοιπόν, θα το ακούγα έτσι για πλάκα. Δεν ήταν κανένα σπουδαίο τραγούδι που θα πω μ' αρέσει τέρμα, το λατρεύω. Αλλά είναι εκείνη. Συνεχίζουμε. 15η θέση με 8,90 στα 10 το Running Scared. Running Scared, Αζερμπαϊτζάν, που από όταν πήρε την νίκη του έχει στείλει βλακίες. Όλες είναι βλακίες. Οι μισές τέλος πάντων. Αν έτσι και έκανε καλό, ένα. Παρ' όλα αυτά, όλα είναι βλακίες σχεδόν. Και συνεχίζουμε με την 14η θέση που είναι με 9 στα 10 το Believe. I do you want I believe in. Το Believe in της Βουλγαρίας και μ' άρεσε, ήταν πολύ ωραίο τραγουδάκι. Τι Βουλγαρία λέω, είμαι χαζός. Το Believe in. Χώρα θα τη θυμάμαι αυτήν τη στιγμή, στην Ουκρανία με την Τουρκία. Θα τη θυμάμαι. Το Believe μου άρεσε αρκετά, ήταν ένα ωραίο τραγουδάκι. Καλό. Όχι παραπάνω όμως. 13η θέση. Rise Like a Phoenix. Η Αυστρία που νίκησε το 14. Αυτό το τραγούδι να πω την αλήθεια μ' άρεσε. Αλλά όχι πως τα υπόλοιπα που έρχονται. Αυτό ναι, δεν λέω πολλά σχόλια γενικά. Δεν μ' αρέσει. Δεν λέω πολλά σχόλια εγώ. 12η θέση θα ξεμοιαστείτε λίγο, αλλά είναι το τατού. 9,12 στα 10. Το τατού της Λωρίν. Μ' άρεσε. Δεν μ' άρεσε τόσο πολύ για τις 23 είχα άλλον εκεί εγώ τον. Τσα. Αυτό το τραγούδι μ' άρεσε. Αλλά νίξει Λωρίν. Τι να κάνω. Όμως το τραγούδι αυτό δεν ήταν εκεί. Το τατού δεν ήταν άσχημο, αλλά εμένα δεν μ' άρεσε. Special τραγούδι πως. Μ' άρεσε, αλλά όχι special τραγούδι. Και συνεχίζουμε στην 11η θέση που είναι το τατού. Euphoria, συγγνώμη. Euphoria, 9,20 στα 10. Euphoria μου άρεσε πιο πολύ από το τατού, αλλά και δεν μπαίνει δεκάδα. Το Euphoria ήταν ένα καλό τραγουδάκι. Θα το άκουγα, γιατί δεν είναι. Θα το άκουγα εγώ, αν βαριόμουν. Αλλά είναι καλό, ναι. 10η θέση είναι το Ζήτη Εμπουόνι. I baby be cut now. Όλα είναι ωραία. Το 21 Ιταλία. Με 9,32 στα 10. Το τραγούδι μ' άρεσε. Αλλά όχι όπως άλλα που έρχονται. Ναι, τρία. Πάντως το τραγούδι είναι καλό. Αυτό. Για μένα. Ένα τη Στεφανία. Το Στεφανία με 9,35 στα 10 που πήρα από μένα. Ήταν πολύ καλό τραγουδάκι. Είναι πολύ ωραίο τραγουδάκι. Το Στεφανία μ' άρεσε αρκετά. Ένα ωραίο τραγούδι, πιο ωραίο από το ήταν εκείνο με την Ιταλία. Αλλά όχι κανένα σπουδαίο τραγούδι για πεντάδα. Η πεντάδα είναι special τα τραγούδια. Και συνεχίζουμε στην 8η θέση που είναι το Toy. Είναι με το 9,42 στα 10 με το Ισραήλ. Το Toy μ' άρεσε. Και θεωρώ ότι μια χαρά που νίκησε. Βέβαια χάσει κύπρο. Αλλά τέλος πάντων. Το Toy μου άρεσε εμένα προσωπικά. Δεν ξέρω να μου πει λίγους. Που για μένα θεωρώ ότι πρέπει να νικήσει. Ήταν πολύ καλό τραγούδι το Toy. Τέλειο. Καλό τραγουδάκι. 9,42 στα 10 αυτά. Συνεχίζουμε με την 7η θέση που είναι το The Code. Το Code, το νέο μου, το περσινό. Το Code με 9,43 στα 10.
Μ' άρεσε, αλλά όχι τόσο πολύ για να πει πετάδα. Πετάδα είναι τα special τραγούδια για μένα, special. Τα πολύ καλά. Και αυτό δεν είναι για μένα special. Έκτη θέση, My Number One, 9,44 στα 10. Η Ελλάδα με τον My Number One στην έβαλα είναι μια χαρά και αυτή η θέση για αυτή, γιατί τα άλλα που είναι καλύτερα. Και κατά τη γνώμη μου εννοείται, μ' άρεσε πολύ το My Number One, ήταν τέλειο. Της Παπαρίζου είναι τέλειο, φανταστικό. Πέμπτη θέση με 9,60 στα 10 Fairy Tail. I love is a fairy tale. Το Fairy Tail ήταν πάρα πολύ καλό τραγούδι, πάρα πολύ καλό τραγουδάκι. Από τα καλύτερα που έχουν βγει από το 2000 μέχρι το 2025. Και ήταν μια χαρά τραγούδι, δεν ήταν άσχημο. Τέλειο. Τέταρτη θέση με 9,90 στα 10 είναι το Arcade. Μ' άρεσε αυτή τη Ολλανδία, μ' άρεσε πολύ. Και δεν μ' άρεσε τόσο πολύ το. Δεν μ' άρεσε για νίκη το Σαλ-ντιλιλι. Αλλά ήταν και αυτό καλό. Αλλά το Arcade μ' άρεσε πολύ. Είναι το αγαπημένο μου τραγούδια από το 2025 και πολύ καλό. Τρίτη θέση με 9,95 στα 10 Heroes. It's all heroes all my time. Heroes. Το Heroes ήταν πολύ καλή τραγουδάρα. Τραγουδάρα το Heroes από τα αγαπημένα μου. Στο Eurovision. Τέλειο τραγουδάκι, τι να πω, τραγουδάρα απλά. Ό,τι καλύτερο. Μπράβο, ό,τι καλύτερο, δεν χρειάζεται να πω κι άλλο. Δεύτερη θέση Satellite. Αυτό με 9,90. Η Λένα, πολύ love, I love, Satellite, feeling loved, you can't love, I love. Η Λένα μου άρεσε πάρα πολύ το 2010 με τη Γερμανία. Και ήταν πολύ καλό τραγούδι, εμένα το αγαπώ. Είναι τα αγαπημένα. Πρώτη θέση, Was It Love. Δεκάρε. Η Αυστρία φέτος δεν ξέρω γιατί. Έχω μεγάλο έρωτα μαζί της. Έρωτα εννοώ τεράστιο. Το αγαπώ πάρα πολύ αυτό το τραγούδι. Το αγαπώ πάρα πολύ κυριολεκτικά. Είναι το αγαπημένο μου τραγούδι που έχει έρθει στη Eurovision. Από νικήτες με το αγαπημένο. Είναι ό,τι καλύτερο η Αυστρία. Λέμε. Είναι τέλεια τραγουδάρα η Αυστρία. Την λατρεύω, είναι ό,τι καλύτερο. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, εγγραφή, κουδουνάκι και πανάκι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αλλά πριν κλείσουμε, επειδή όλα αυτά τα έκανα σε λιγότερο από μία ώρα. 4 βίντεο. Πέμπτε βίντεο βασικά, γιατί δεν έχω και πάρει το 2. Και παιδιά, ελπίζω να τα χορτάσετε και τα 5 βίντεο που έχω βγάλει σε μια μέρα. Είναι τα μισά βίντεο που είχα βγάλει σε 12 μερούλες. Ελπίζω να απολαύσετε το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.